Αναφερόμαστε στο ΚΔΑΠ του Δήμου Ζηρού, το οποίο είχε ανασταλεί η λειτουργία του. Μίλησε την Δευτέρα στην εκπομπή του Βασίλη του Ιωάννου, μίλησε για τη δήμαρχος Ζηρού, η κυρία Παπακώστα Αγγελική. Αναφέρθηκε στο θέμα. Θα πάμε όμως, μαζί μας έχουμε τηλεφωνικά να τον καλημερίσουμε, τον κύριο Θοδωρή Πανούση, ο οποίος είναι πρώην πρόεδρος της κοινοφελούς επιχείρησης του Δήμου Ζηρού και πρώην αντιδήμαρχος. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος δημιούργησε την δομή. Καλημέρα σας, κύριε Πανούση. Καλημέρα, κύριε Πανούση. Καλημέρα σας. Λοιπόν, κύριε Πανούση, επειδή η κυρία Παπακώστα αναφέρθηκε στο κλείσιμο του ΚΔΑΠ και έκανε ένα ιστορικό είδησης και λειτουργίας της δομής, και έτσι όπως είπε έτσι όπως είπε η ίδια, είχε ξεκινήσει η δομή λίγο πριν τις δημοτικές εκλογές για να δεν είχε διασφαλιστεί το απαραίτητο προσωπικό. Να ακούσουμε αν θέλετε το απόσπασμα, οπότε μετά να δούμε ακριβώς τι συμβαίνει, ποια είναι και η δική σας άποψη. Βεβαίως. Ωραία, πάμε να ακούσουμε. Στις κοινωνικές δομές του Δήμου μας δεν μπορούμε να παραβλέψουμε ότι έχει αποτελέσει το επίκεντρο των τελευταίων 20 ημερών σε όλο το Πανελλήνιο, όπως είπατε και εσείς. Οι διαστάσεις βέβαια όμως που έχουν δοθεί στο ζήτημα από μεριάς μου, τουλάχιστον θεωρώ, δεν είναι οι αρμόζουσες. Το λέω αυτό γιατί θέλω να σταθώ λιγάκι στην προσέγγιση από μεριάς της αντιπολίτευσης. Εγώ το λιγότερο που έχω να πω, που μπορώ να πω γι' αυτό, είναι πως είναι τουλάχιστον ανήθικο να καπηλεύεται κάποιος σε ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες προκειμένου να προκαλέσει εντυπώσεις περίφημης ευαισθησίας. Ωστόσο θα το προσπεράσω αυτό. Θα πάω παρακάτω. Θα μιλήσουμε λίγο για το ιστορικό της δημιουργίας της δομής. Ουσιαστικά πρόκειται για μια δομή που άνοιξε με συνοπτικές, θα έλεγα, διαδικασίες λίγο πριν τις δημοτικές εκλογές. Τώρα δηλαδή τις πρόσφατες, τώρα το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο άνοιξε. Ναι, το Σεπτέμβριο του 2024. Θα έλεγε κανείς ότι ξεκάθαρα για να εξυπηρετήσει πολιτικές σκοπιμότητες. Εγώ έτσι θα το χαρακτήριζα. Ωστόσο, δεν θα πρέπει τέτοιες δομές να αποτελούν το μέσο εξασφάλισης ψήφων. Αυτό έχω να πω εγώ. Όσον αφορά τώρα την... πείτε μου. Ξεκίνησε λοιπόν το Σεπτέμβρη, κυρία Παπακώστα. Είχε την επάρκεια προσωπικού, δηλαδή ξεκίνησε ομαλά, η λειτουργία του ήταν εξασφαλισμένη, διασφαλισμένη, οι χρηματοδοτήσεις έρεαν. Τι ακριβώς συνέβαινε? Κοιτάξτε να δείτε, σύμφωνα με τους εγγεγραμμένους ωφελούμενους που πληρούσαν έτσι τις προϋποθέσεις για να ανοίξει η δομή, αναλογεί και το αντίστοιχο προσωπικό. Βέβαια οι ειδικότητες είναι πολύ εξειδικευμένες, γιατί αντιλαμβανόμαστε τις ιδιαιτερότητες των παιδιών αυτών, που δεν είναι παιδιά, είναι και ενήλικοι, πολλά από αυτά είναι και ενήλικοι, οπότε σαφρά θα τα χαρακτήριζα τα θεμέλια της δημιουργίας της δομής. Με αποσχόλησε βέβαια, καθότι δεν είναι της δικής μου αρμοδιότητας, όπως επισημάνατε και εσείς στην αρχή, ωστόσο η λειτουργία της συγκεκριμένης δομής από την αρχή της θητείας μας με απασχόλησε πάρα πολύ, γιατί κάτι από την αρχή του χρόνου πήγαινε μόνιμα στραβά. Αφορμή υπήρξε η παραίτηση μιας εργαζόμενης από τη θέση της κοινωνικής λειτουργού, που είναι μια αναγκαία ειδικότητα για τη λειτουργία της δομής, έτσι. Εκεί πυροδοτήθηκαν και οι πρώτες ανησυχίες μου. Ξεκινάει η υποστελέχωση επομένως της δομής με την παραίτηση της κοινωνικής λειτουργού. Μιλάμε για εργαζόμενους, έχουμε και μια εργαζόμενη που είναι σε προχωρημένη εγκυμοσύνη, που και η ίδια θα έπρεπε να πάρει και τις δικαιωματικά της άδειές της. Οπότε βρεθήκαμε αρκετές φορές μέσα στις ημέρες της εβδομάδας να μην ανταποκρίνεται το προσωπικό στο σύνολο των ωφελουμένων. Οπότε τι αποφασίσατε? Γιατί εκεί πλέον, εδώ είμαστε στο κρίσιμο σημείο. Το θέμα τώρα σε μια υποστελεχωμένη δομή, όπως καταλαβαίνετε, που θεωρώ ότι αδυνατεί να καλύψει τις ανάγκες 18 ωφελουμένων στο σύνολο, και μη έχοντας τα αναγκαία και προαπαιτούμενα, ειδικά για ωφελούμενους με τέτοιες ιδιαιτερότητες σαν τα άτομα άμεα, μας οδήγησε σε μια απόφαση η οποία, γνωρίζοντας εξ αρχής πως θα έχει υψηλό πολιτικό κόστος, θέλω να τονίσω όμως ότι πάρθηκε με μοναδικό γνώμονα την ασφάλεια των παιδιών και των εργαζομένων.
Μας έχουν αποδείξει οι μέρες που διανύουμε ότι όσο φέρνει το λεπτό δεν τα φέρνει ο χρόνος όλους. Όταν εθελοτυφλούμε, κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας και αφήνουμε τις ημέρες να κυλήσουν έτσι, θεωρώ ότι έχουμε μερίδιο ευθύνη σε αυτό. Ναι. Οπότε θεωρώ τι κάνατε λοιπόν εσείς, κυρία Παπακώστα, όταν είδατε ότι υπάρχει πρόβλημα στελέχωσης, τι αποφασίσατε και έγινε όλος αυτός ο ντόρος? Αποφασίσατε να το κλείσετε, να το αναστείλετε, τι απόφαση πήρατε? Ουσιαστικά προβήκαμε μετά τη σύμφωνη γνώμη φυσικά όλων των μελών της Δημοτικής Αρχής και σε συνονόηση και με το νομικό σύμβουλο του Δήμου να προχωρήσουμε σε μια αναστολή λειτουργίας. Εμείς αυτό που ουσιαστικά στείλαμε και κυκλοφόρησε στα site στο διαδίκτυο από πρόσωπα της αντιπολίτευσης, ουσιαστικά ήταν ένα ενημερωτικό έντυπο αναστολής λειτουργίας μέχρι να φέρουμε λίγο τα πράγματα σε ισορροπία. Κάτι το οποίο να τονίσω ότι συνέβαινε παροδικά και στο παρελθόν πριν την ανάληψη των καθηκόντων μας, αλλά αυτό γινόταν μόνο στο μιλητό. Το θέμα ήταν ότι αυτή τη φορά έγινε και εγγράφος και επισήμως και όχι στο μιλητό κουβεντιαστό μεταξύ γονέων και αρμοδίων. Ξέρετε τι, μη φαίνεται τα παιδιά σας σήμερα, γιατί ουσιαστικά δεν έχουμε υπαλλήλους αυτή τη στιγμή. Μάλιστα, κατάλαβα. Άρα δηλαδή λειτουργούσε δηλαδή σποραδικά. Έχω κόσμο σας... Μάλιστα. Ενώ εσείς αποφασίσατε θεσμικά να πείτε ότι αναστέλουμε μέχρι ότου βρούμε προσωπικό. Τώρα βρήκατε προσωπικό, γιατί, πώς επαναλειτουργεί? Ουσιαστικά σήμερα έχουμε προχωρήσει στην άρση αναστολής. Έχουμε ευτυχώς θετικές εξελίξεις από πλευράς τελέχωσης του προσωπικού. Οπότε είμαστε στη φάση να λειτουργήσει ξανά το ΚΔΑΠ. Έχουν πάρθει οι επίσημες αποφάσεις και όχι αποφάσεις των site φωτογραφιζόμενοι με τους εργαζόμενους ότι λειτουργήσαμε εμείς στη δομή ως αντιπολίτευση, ενώ ξέρουμε σε βάθος 10 ημερών ότι κανένας γονιός δεν πήγε τα παιδιά του στη δομή. Μάλιστα, από όταν το ξεκινήσατε εσείς δηλαδή. Από όταν το ξεκινήσατε δηλαδή, την επαναλειτουργήσατε πάλι την δομή, επειδή οι γονείς ξέραν ότι δεν έχετε προσωπικό, δεν τα στέλναν τα παιδιά. Τότε γιατί διαμαρτυρόταν? Τότε γιατί διαμαρτυρόταν όλο αυτό το καιρό? Συμφώνησαν, παρότι υπήρξαν παρεξηγήσεις. Θεωρώ ότι η διάσταση του θέματος δεν ήταν αυτή που της αρμόζει, όπως ακριβώς και σας είπα. Κατάλαβα. Γιατί στην παρούσα φάση δεν δείχτηκαν ούτε τα συμφέροντα των εργαζομένων, των υπαλλήλων. Ουσιαστικά τι ζητήσαμε? Μία πίστοση χρόνου. Δηλαδή θεωρώ αδιανόητο να παραβλέψουμε την ασφάλεια των παιδιών για να μην ξεβολέψουμε ή ξεμάθουμε κάποιους από τη γνωστή πεπατημένη οδό της παρελθούσας Δημοτικής Αρχής που θέλει στο φαίνεται να βαίνουν όλα καλώς και στο εμπράκτος δεν έγινε και τίποτα. Κατάλαβα. Νομίζω ότι οι ακροατές και οι ακροάτρες βγάζουν τα συμπεράσματα. Κυρία Παπακώστα, τώρα από πότε η δομή αρχίζει και λειτουργεί κανονικά με το απαραίτητο προσωπικό και με την ασφάλεια των ωφελουμένων? Με το απαραίτητο προσωπικό από σήμερα λειτουργεί η δομή, λειτουργεί και είναι ασφαλής για ωφελούμενους και εργαζόμενους. Πολύ ωραία. Είναι αδιανόητο στις μέρες μας τώρα να μην είναι άμεση προτεραιότητα οι δομές αυτές. Ναι, να σας πω. Δημιουργεί λανθασμένη εντύπωση 3 ατόμων της Τριμελούς Επιτροπής, της οποίας είμαι μέλος και ο αντιδήμαρχος, ο αρμόδιος ουσιαστικά είναι αυτός που λαμβάνει τις αποφάσεις. Το θεωρώ αδιανόητο 3 νέους ανθρώπους που έχουν αναλάβει τέτοια καθήκοντα να παρουσιάζονται σαν τέρατα που θέλουν να κλείσουν δημόσιες κοινωνικές δομές τέτοιου περιεχομένου. Να σας πω, επειδή υπάρχουν και άλλα ΚΔΑΠ που λειτουργούν στο Δήμο σας και στο Δεσποτικό και αλλού, και υπάρχουν και άλλες δομές όπως είναι η βοήθεια στο σπίτι, το κοινωνικό παντοπολείο, εκεί γενικότερα υπάρχει το... Λοιπόν, ακούσαμε την κυρία Παπακώστα. Για να ενημερωθούν και όσοι δεν είχαν γνώση του θέματος. Κύριε Πανούση. Καταρχάς σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δίνετε το βήμα να μιλήσω σήμερα, γιατί δεν ξέρω αν ξέρετε, τα τελευταία συμβούλια στο Δήμο του δικού μας απαγορεύεται να μιλάς και να τοποθετήσει και να κάνεις ερωτήσεις οποιοδήποτε θέματος. Και απόδειξη είναι τα βίντεο. Αν παρακολουθείτε στο YouTube, έχουμε τα 2 τελευταία συμβούλια, δυστυχώς
έχουν καταλήξει, όπως πολύ σωστά είπε η κυρία Παπακώστα χθες, αρένα και γι' αυτό και χρειάζεται ένα βήμα μέσω του ραδιοφώνου σας, τουλάχιστον να μπορέσει να ακουστεί και η άλλη πλευρά. Βεβαίως. Γιατί στον κύριο Ιωάννου προχθές ακούστηκε μόνο η μία πλευρά. Γι' αυτό είμαστε εδώ λοιπόν, για να ακούσουμε στο πλήσμα, να ακούσουμε και την άλλη πλευρά. Σας ακούμε λοιπόν. Καταρχάς, ωραία. Ξεκινώντας λοιπόν από το ιστορικό της δομής, όπως αναφέρε η κυρία Δήμαρχος, το ιστορικό της δομής δεν είναι ενός μηνός. Όταν μου έκανε ο Δήμαρχος την τιμή να αναλάβω πρόεδρος της κοινοφελούς επιχείρησης το Φεβρουάριο του 2021, είδα ότι μέσα από τις δομές και χάρη στο υπαλληλικό προσωπικό που διαθέτει τόσο η κοινοφελής όσο και ο Δήμος, θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε μια δομή η οποία είναι πρωτόγνωρη για τη δικιά μας περιοχή. Δεν υπήρχε κάτι άλλο πριν. Έτσι λοιπόν, ξεκινώντας από το Σεπτέμβριο του 2021, με αιτήσεις σε αρμόδιες υπηρεσίες, σε υπουργεία, με επαφές με γενικούς γραμματείς, με υφυπουργούς, καταφέραμε μέσα σε 23 μήνες να πάρουμε την άδεια ίδρυσης της δομής. Και δεν την πήραμε σε ένα τυχαίο τόπο, το πήραμε μέσα στη Ζηρόπολη. Το ΦΕΚ παραχώρησης του κτηρίου από το Υπουργείο βγήκε στις 17 Τρίτου το 2022 και η άδεια ίδρυσης δόθηκε από την αρμόδια υπηρεσία της περιφέρειας στις 13 Δευτέρου το 2023. Μάλιστα. Άρα δεν μιλάμε για μια δομή η οποία το ιστορικό έτσι όπως παρουσιάστηκε έγινε μέσα σε ένα μήνα. Στις 13 Δευτέρου λοιπόν που πήραμε την άδεια ίδρυσης, έπρεπε μετά να κάνουμε όλες τις απαραίτητες ενέργειες έτσι ώστε να ξεκινήσει και η προκήρυξη των ανθρώπων οι οποίοι θα στελέχωναν το υπαλληλικό προσωπικό της δομής. Μάλιστα. Μια δομή η οποία είναι πάρα πολύ δύσκολη από όλες τις απόψεις, και στο να στηθεί και στο να συνεχίσει τη λειτουργία της, γιατί μιλάμε για ιδιαίτερες ομάδες ανθρώπων που τις απαρτίζουν. Έτσι λοιπόν, το άνοιγμα με συνοπτικές διαδικασίες για πολιτικούς σκοπούς καταρρίπτεται, γιατί μιλάμε για 23 μήνες δουλειάς. Δεν ήτανε άρπα κόλλα. Μάλιστα, γιατί η κυρία Παπακώστα είπε ότι ουσιαστικά η δομή ξεκίνησε το Σεπτέμβρη πριν τις εκλογές. Προσέξτε, το Σεπτέμβρη ξεκίνησε γιατί εφόσον είχαμε κάνει την προκήρυξη, δεν είχαμε εγγραφές, δεν μπορούσαμε να ξεκινήσουμε δηλαδή τον Απρίλιο, τον Μάιο, προτιμήσαμε να ξεκινήσουμε οργανωμένα, σωστά, με εγγραφές το Σεπτέμβριο, όπως ξεκινάν όλες οι δομές ΚΔΑΠ σε όλη την Ελλάδα. Άρα είναι καθαρά συγκυριακό, λέτε, δεν έχει να κάνει. Είναι καθαρά συγκυριακό, βεβαίως. Όπως θα σας πω και το εξής, ότι ο δικός μας ο προϋπολογισμός πριν ξεκινήσει η δομή ήταν 7 με 8 εγγραφές. Σας πληροφορώ, μάλλον το είπε και η κυρία Παπακώστα, έφτασε τις 18. Για μια καινούργια δομή λοιπόν, η οποία ξεκινήσαμε με το ελάχιστο προσωπικό νόμιμο, όχι υποστελεχωμένο, νόμιμο προσωπικό, το οποίο ήτανε, κοίταξε να δείτε, για να στελεχώσεις μια τέτοια δομή υπάρχουν 17 διαφορετικές ειδικότητες. Ακόμα και στην επιλογή των ειδικοτήτων δεν την κάναμε τυχαία. Ούτε για να εξασφαλίσουμε σε κάποιον δουλειά, ούτε τίποτα. Άλλωστε όλη η διαδικασία της προκήρυξης έγινε καθόλου ανώνυμα. Πήγε στον ΑΣΕΠ η προκήρυξη, εγκρίθηκε, γύρισε, δημοσιεύτηκε, μετρήθηκαν τα μόρια, ξαναπήγαν στον ΑΣΕΠ και ο ΑΣΕΠ εν τέλει ενέκρινε την πρόσληψη αυτών των ανθρώπων εκεί πέρα. Άλλωστε, όπως είπε δυστυχώς ή ευτυχώς, η κυρία Παπακώστα είναι αναρμόδια μάλλον πάνω στο συγκεκριμένο κομμάτι, όμως καλώς έκανε και ασχολήθηκε, γιατί ήθελε να δώσει λύσεις. Τώρα, όσον αφορά το λειτουργήσε σποραδικά, άλλη μία αστοχία, δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Εγώ όσο ήμασταν, σωστά, όσο ήμασταν προεδρευόμενοι στη συγκεκριμένη δομή,
δεν τέθηκε ποτέ θέμα αναστολής λειτουργίας, ούτε καν με τους γονείς, όπως είπε η κυρία Παπακώστα. Εκτός αν εξαιρέσουμε μία μέρα στις 27 Δεκεμβρίου, την οποία πήρανε ρεπό, τους χορήγησα εγώ ρεπό νομίμως στους εργαζόμενους, γιατί είχαν απασχοληθεί ημέρες και ώρες εκτός λειτουργίας και δεν υπήρχε δυνατότητα με βάση την νομοθεσία να τους δώσουμε περισσότερα λεφτά στη μισθοδοσία τους. Εντάξει, τώρα μιλάτε για μια συγκεκριμένη ημέρα, μέσα στα Χριστούγεννα μάλιστα, οπότε είναι... Άρα δεν υπήρχαν προφορικές συζητήσεις ανάμεσα στους γονείς και τους υπαλλήλους ότι μην έρθετε ή ελάτε ή... Αυτό που ανέφερε εκείνη τη μέρα υπήρχε βεβαίως. Είπανε εκείνη τη μέρα υπήρχε βεβαίως. Δεν είπε κανένας όχι. Αυτό είναι μια μεμονωμένη περίπτωση για μια μέρα όμως που μας λέτε. Μπράβο. Η συνέντευξη τη Δευτέρα άφησε να εννοηθεί ότι αυτό γινόταν κατά κόρον. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Όπως επίσης, να σας πω και το εξής. Η Τριμελής Επιτροπή, η οποία συστήθηκε και πήρε βεβαίως νομική υπόσταση από το Δημοτικό Συμβούλιο, δεν λέει πουθενά και δεν δικαιοδοτείται από πουθενά να αναστείλει τη λειτουργία. Είναι άλλο Επιτροπή Παρακολούθησης του έργου. Ο μόνος που μπορεί να αναστείλει τη λειτουργία είναι τα όργανα τα οποία δώσαν την αδειοδότηση. Να σας ρωτήσω κάτι όμως. Παρακαλώ. Η κυρία Παπακώστα παρουσίασε μια πραγματικότητα ότι έφυγε η μία υπάλληλος, η άλλη θα έφευγε σε εγκυμοσύνη. Δεν θα μπορούσε να λειτουργήσει η δομή με ασφάλεια. Κοιτάξτε να δείτε. Βάσει των κανονισμών δεν υπάρχει αναστολή. Αναστολή, εάν ήταν και νόμιμη αναστολή, θα την έστελναν και στα αρμόδια όργανα. Η αναστολή λειτουργίας του ΚΔΑΠ στα αρμόδια όργανα δεν πήγε ποτέ. Όπως επίσης και το ότι ο νομικός σύμβουλος τους έδωσε τη συμβουλή αυτή, πάλι δεν ισχύει, γιατί ο νομικός σύμβουλος στο προηγούμενο συμβούλιο είπε ο άνθρωπος ξεκάθαρα ότι το χαρτί το οποίο κυκλοφορεί για την αναστολή λειτουργίας δεν έχει καμία βάση. Μάλιστα. Γιατί πλέον, κοιτάξτε να δείτε, από την Πρώτου πλέον τα ΚΔΑΠ και οτιδήποτε ήταν στην κοινοφελή πάβουν να διέπονται από τους κανόνες των νομικών προσώπων ιδιωτικού δικαίου και μπαίνουν στους κανόνες του δημοσίου δικαίου. Για να ανασταλεί η λειτουργία μιας δομής είναι αρμόδιος μόνο ο Δήμαρχος ή οι υπηρεσίες του Δήμου μετά από εισήγηση των αρμόδιων αντιδημάρχων. Μάλιστα. Τώρα στεκόμαστε στο τυπικό, στο ουσιαστικό όμως. Η κυρία Παπακώστα περιέγραψε μια κατάσταση ότι ήταν δύσκολο, δεν ήταν ασφαλές να λειτουργήσει η δομή. Πώς θεωρείτε εσείς ότι έπρεπε να το χειριστεί αντί για αυτό που έγινε? Θα σας πω, καταρχήν η χρονική διάρκεια, είδατε πότε έγινε όλη αυτή η φασαρία. Η χρονική διάρκεια δεν έγινε τον πρώτο μήνα ή τον δεύτερο ή τον τρίτο που παραιτήθηκε η μία υπάλληλος. Βεβαίως και μπορεί να λειτουργήσει το ΚΔΑΠ και χωρίς μία υπάλληλο. Μπορεί να λειτουργήσει, όχι εξ ολοκλήρου, με συγκεκριμένο αριθμό ωφελωμένων μέσα. Μπορεί να λειτουργήσει, βεβαίως. Όπως δεν μπορούμε να επαναγνωρίσουμε το γεγονός ότι από τη στιγμή που πήγε η δομή στο Δήμο, δεν είναι εύκολο από τη μία μέρα στην άλλη να γίνουν διαδικασίες. Αλλά από τον πρώτο μήνα που έγινε η παραίτηση της υπαλλήλου μέχρι τον πέμπτο που έγινε όλη αυτή η κατάσταση είναι 5 μήνες. Άντε ως τον πρώτο, τον δεύτερο, τον τρίτο. Και να σας πω και κάτι. Ωραία. Δεν υπάρχει... εννοείται να δείξουμε και καλή θέληση και καλή πίστη. Δεν μπορεί πάνω στο λάθος το οποίο γίνεται, στην αστοχία αν θέλετε, να κατηγορούμε τον προηγούμενο. Γιατί να σας πω κάτι, για αυτή τη δομή δεν πήγα μόνος μου, τη ζήτησαν γονείς. Οι γονείς ήρθανε μια μέρα στο γραφείο, ήρθανε 2 γονείς και μου είπανε αυτό το σκεπτικό. Και μας είπανε αυτό το σκεπτικό. Εμείς κάτσαμε, το κάναμε συμβούλιο, προσπαθήσαμε να δούμε εάν όντως, γιατί κοιτάξτε, πέρα το ότι το έχει ανάγκη η περιοχή, να δούμε αν μπορεί να βγει πέρα και στη χρηματοδότηση. Και όχι απλά έβγαινε πέρα, έβγαινε πολύ παραπάνω η χρηματοδότηση από τα πάγια λειτουργικά έξοδα που έχει μια τέτοια δομή. Άρα λέτε ότι θα μπορούσε να έχει γίνει πρόσληψη σε αυτούς τους 5 μήνες ενός άλλου προσώπου?
Βεβαίως θα μπορούσε να έχει γίνει. Εννοείται. Και προσέξτε, η αντιπολίτευση όλο αυτόν τον καιρό δεν είπε κάτι. Ήτανε στην καλή θέληση και στην καλή πίστη να μπορέσει να γίνει αυτή η δουλειά, γιατί είμαστε μικρή κοινωνία εδώ δεν είμαστε Δήμος Αθηναίων. Έτσι. Κοιταζόμαστε με όλους τους ανθρώπους κάθε μέρα, λέμε καλημέρα. Εννοείται ότι θα δώσουμε χρόνο για να μπορέσουν να γίνουν κάποια πράγματα. Ούτε θα πιάσουμε κανέναν από το λαιμό. Εννοείται. Και όλη αυτή η δουλειά που έγινε στο προηγούμενο συμβούλιο, γιατί έγινε πολύ μεγάλο σαματά στο προηγούμενο συμβούλιο, το σαματά αυτό τον κάνανε οι άνθρωποι οι οποίοι είναι οι ωφελούμενοι εκεί μέσα, οι άνθρωποι τους και οι εργαζόμενοι. Οι εργαζόμενοι έφτασαν σε ένα σημείο να είναι απογοητευμένοι ότι μπορεί η δομή να κλείσει. Μάλιστα. Πέστε μου λίγο, ποια δομή στην Ελλάδα δεν είναι υποστελεχωμένη? Ποια? Από πού να πάρετε? Από κέντρα υγείας? Από δημαρχία? Από ποια? Ποια δεν είναι υποστελεχωμένη? Τι σημαίνει, ότι πρέπει να κλείσει? Όχι. Ακόμα όμως και στην απόφαση στον ανασταλή δεν είναι αρμόδια η τριμελής αυτή η επιτροπή. Είναι αναρμόδια. Πλέον δηλαδή στην ουσία αυτό το χαρτί το οποίο βγήκε είναι άχρηστο. Είναι άχρηστο. Μάλιστα. Ξέρετε για πόσες ώρες ολόκληρες να μιλάς με ανθρώπους οι οποίοι είναι κορυφή στο είδος της ειδικής αγωγής. Κορυφή. Σας πληροφορώ ότι αυτή τη στιγμή μέσα στο ΚΔΑ Παμαία του Δήμου Ζηρού υπάρχουν, αυτό μου το είπε άνθρωπος ο οποίος ξέρει, ο κύριος Χατζηδαβίδ, υπάρχουν ενδυνάμει παραολυμπιονίκες. Μπορούν να πάρουν μέρος σε παραολυμπιακούς αγώνες. Αυτό δεν το ξέρει κανένας από τους υπάρχοντες τώρα, γιατί δεν έχει ασχοληθεί όσο πρέπει. Παρά μόνο να κατηγορήσουμε την προηγούμενη Δημοτική Αρχή. Δηλαδή πάμε να διορθώσουμε το λάθος με λάθος. Μάλιστα πρόσφατα βγήκε και άλλη ανακοίνωση, την οποία μου την έδωσαν και λέει ότι την αναστέλουμε την αναστολή της δομής, γιατί την προφορική παραίτηση που έκανε άλλη υπάλληλος, τελικά την πήρε πίσω, άρα μπορεί να ανοίξει δομή. Δηλαδή ο πρόεδρος του Εδεσσαϊκού μπροστά σε αυτά εδώ, και εμείς θέλαμε αλλά δεν θέλαμε και μετά θέλανε αυτοί και δεν θέλαμε εμείς, οχριά. Όσο και να θέλω, ειλικρινά όσο και να θέλω να το κάνω τεχνοκρατικά αυτό το πράγμα, δεν μπορώ. Είναι φύση αδύνατον. Όχι μόνο της δομής και της δουλειάς που έγινε 23 μήνες. Δεν μπορεί να παρουσιάζεται μια δουλειά 23 μηνών να λιδωρείται μόνο και μόνο για να δημιουργηθούν εντυπώσεις. Γιατί τώρα ποιος δημιουργεί εντυπώσεις? Εμείς δημιουργούμε εντυπώσεις ή η κυρία Παπακώστα με αυτά που δήλωσε τη Δευτέρα? Και εγώ αυτό που καταλαβαίνω από αυτά που λέτε είναι ότι θεωρείτε ότι έκαναν λάθος χειρισμό και ότι ο χειρισμός αυτός είναι λόγω αδιαφορίας, επειδή δεν ενδιαφέρονται για τα παιδιά αυτά, ή... Όχι. Είναι λόγω άγνοιας. Μάλιστα. Ξεκάθαρα λόγω άγνοιας. Εγώ ξέρω, θα σας πω γιατί το είπα και χθες στο Δημοτικό Συμβούλιο. Στο μεγαλύτερο εύρος μας η πολιτική της τοπικής αυτοδιοίκησης δεν μπορούμε να είμαστε τεχνοκράτες. Δεν γίνεται. Πρέπει να είμαστε ο ένας με τον άλλο. Πόσο κακό ήταν, πόσο δύσκολο ήταν όταν έγινε η αλλαγή να ρωτηθούν 5 πράγματα. Εμένα δεν με ρώτησε κανένας και τίποτα. Μόνο ο κύριος Ζόγας, στον οποίο πιστώνεται, γιατί αυτή τη στιγμή δυστυχώς λείπει ο δήμαρχος, ο άνθρωπος, μακάρι να γυρίσει γερός, ο κύριος Ζόγας, είναι δεδομένο χωρίς να μου πει κανένας, με δικιά του απόφαση απέσπασε υπάλληλο του Δήμου για μερικές μέρες όσο όφιλε, και μπράβο του, έτσι, για να μπορέσει να συνεχίσει να πάμε παραπέρα. Γιατί όσο μένουμε σε αυτή τη δουλειά, σε λίγες ημέρες θα γίνουν οι εγγραφές. Ποιος γονέας με τέτοιες συνθήκες θα έρθει να εγγράψει το παιδί του στη δομή? Και δεν μιλάμε τώρα για μία και για 2 περιπτώσεις, μιλάμε για 18 περιπτώσεις. Φαίνεται πάντως, δεν ξέρω, πρέπει να συμφωνήσουμε ότι ανεξάρτητα από τα προβλήματα αυτά που υπάρχουν και ενδεχομένως αυτή την διαφωνία μεταξύ της Δημοτικής Αρχής
και του δικού σας συνδυασμού της πρώην Δημοτικής Αρχής. Είναι σημαντικό το έργο που γίνεται στο ΚΔΠ, οπότε νομίζω ότι όλοι πλέον εκεί πρέπει να στραφούμε και να προσπαθήσουμε για την επόμενη μέρα να δουλέψει η δομή με το σωστό τρόπο και να βοηθήσει τους ανθρώπους που χρειάζονται τη βοήθεια, που έχουν ανάγκη. Αυτό που λέτε εννοείται, δεν διαφωνεί κανένας. Εννοείται ότι δεν διαφωνεί κανένας και εγώ δεν είμαι κάθετος στο ότι δεν έχει γίνει τίποτα από την ημέρα που φύγαμε. Όχι. Αυτό είναι λάθος. Είναι λάθος. Δεν ξέρω ποιος μπορεί να το λέει, δεν με ενδιαφέρει. Έχουν γίνει πράγματα, έχουν γίνει ενέργειες. Καθυστερημένα μεν γίνανε. Δεν σημαίνει όμως ότι πρέπει να κατηγορούμε το προηγούμενο. Γιατί σας είπα και πάλι, αυτή η δομή, γιατί ήταν να γίνουν και άλλες δομές, αυτή η δομή λοιπόν, μακάρι να αξιωθεί η νέα Δημοτική Αρχή, όχι απλά να τη συντηρήσει, να τη διατηρήσει, να την εξελίξει και να δημιουργήσει και άλλες. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο αντίκτυπο έχει στην τοπική κοινωνία αυτή η δομή. Μάλιστα. Λοιπόν. Πόσο αντίκτυπο. Πόσος κόσμος θέλει να βοηθήσει, να προχωρήσει και να εξελιχθεί ακόμα περισσότερο. Έτσι. Δεν γινόμαστε Εννοείται ότι δεν γινόμαστε δογματικοί. Βέβαια, γίνανε κινήσεις, δεν λέει κανένας όχι. Δεν διορθώνεις όμως ένα λάθος με άλλο λάθος. Γι' αυτό και ήθελα να μιλήσω σήμερα, γιατί σας είπα στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι δεν μπορούμε να μιλήσουμε. Έτσι, και σας ευχαριστώ και πάρα πολύ. Τουλάχιστον ας κάνει ο κόσμος αυτά που είπα εγώ με αυτά που λέχθησαν τη Δευτέρα. Το σημαντικότερο όμως είναι αυτό το οποίο είπατε πριν. Να λειτουργήσει η δομή. Αυτό. Κύριε Πανούση, να σας ευχαριστήσουμε. Νομίζω ότι έτσι είπατε την δική σας πλευρά και δόθηκε ευκαιρία στον κόσμο να ακούσει και από τη δική σας πλευρά τι ακριβώς έχετε κάνει για τη δομή και πώς δημιουργήθηκε και ποια είναι η κατάσταση. Και να υπάρχει μια σφαιρική εικόνα. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Σας ευχαριστούμε. Σας ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά και καλό καλοκαίρι. Καλημέρα σας.